Θεωρώ ότι αυτό που έγινε προχθές με τη συμφωνία που κάνανε οι δύο πρωθυπουργοί Σκοπίων και Ελλάδος είναι κάτι το ανιστόρητο. Δεν μπορώ να διανοηθώ πώς εδόθη το όνομα, πώς εδόθη η γλώσσα, πώς παραδόθηκε η μακεδονική γλώσσα. Η γλώσσα και οπωσδήποτε η ταυτότητα. Θεωρώ πράγματα που δεν έπρεπε καν να συμβούν. Εκτός ότι δεν ήταν και δεν είχε περάσει και από τη Βουλή για να είναι μια εθνική συνεννόηση. Θεωρώ ότι αυτό είναι η αρχή υποχωρήσεων της Ελλάδας, της πατρίδος μας. Και περισσότερο θα επιδράσει στη Μακεδονία οπωσδήποτε. Ξέρω από βιβλία που έχω διαβάσει και τα λοιπά, τέλος πάντων από τις σπουδές μου, ότι υπήρχε σλαβομακεδονική μειονότητα. Και απορώ πώς δεν είπαν αντί να τους πούνε Μακεδονία, δεν τους λέγανε Σλαβομακεδονία. Βεβαίως ξέρω ότι υπάρχουν ξενιδάχτυλοι. Είναι συνέχεια λέμε πως γιατί μισούν τους Έλληνες, οι μεγάλες δυνάμεις, ο ένας ο άλλος, ο έτσι αλλιώς, αυτά τα ξέρουμε όλοι. Το πρόβλημά μου είναι και η απορία μου, εν πάση περιπτώσει. Ξέρω ότι υπάρχουν πιέσεις από τις μεγάλες δυνάμεις και από την Ευρώπη και από την Αμερική και από αλλού. Όμως, εγώ αυτό που θα ήθελα να δω μια φορά και το έχω έτσι παράπονο από τη ζωή μου, να παραιτηθεί κάποιος από ευτυχία. Να παραιτηθεί κάποιος. Όταν κάτι δεν πάει καλά εθνικό, κάποιος και δεν του κάνει εν πάση περιπτώσει να παραιτηθεί. Δεν βλέπω, όχι τώρα που έπρεπε αμέσως, δεν έπρεπε καν να πάει πρωθυπουργός εκεί να παραιτηθεί. Αλλά βλέπω και σε προηγούμενα αυτά. Ούτε υπουργός να παραιτείται. Γίνονται τόσο ευτράπελα, τόση κοροϊδία πέφτει και δεν βλέπω έναν από ευτυχία να παραιτείται. Αυτό είναι το παράπονο από την πατρίδα μου. Έχω τρία παιδιά, τα δύο είναι στο εξωτερικό, σπουδασμένα παιδιά. Τέλος πάντων έχουν βρει το δρόμο τους εκεί. Τα ήθελα εδώ όμως, γιατί εντάξει, είχαν τον τρόπο να μείνουν και εδώ, αλλά δυστυχώς η πατρίδα τα έδιωξε. Το άλλο μου το παιδί που είναι εδώ, είναι που ασχολείται. Και σκέφτομαι και λέω, ας πούμε, οι Έλληνες οι οποίοι διακρίθηκαν για την ιστορία τους, για την θρησκεία τους, για την οικογένεια. Αρχίζουν όλα αυτά και τα ξεφτύνουν τελείως. Όλοι θέλουν βεβαίως εντάξει να τα διαλύσουν αυτά. Παράδειγμα ο Κίσιγκερ, εν πάση περιπτώσει, για να μην λέμε πολλά τώρα. Όμως γιατί κάποιος δεν παραιτείται από ευτυχία. Γιατί κάποιος που συμβαίνουν όλα αυτά κάποια στιγμή να παραιτηθεί έτσι από ευτυχία, να δείξει μια στοιχειώδη ένδειξη πατριωτισμού.